Ένα από τα πιο θαυμαστά γεγονότα που έχουν συμβεί στην εκκλησία της Παναγίας της Ακαδημιώτισσας στην Άξο. Νύχτα, λέει, βγήκε η γερόντισσα, πολύ νύχτα, έξω στην αυλή της που είχε δουλειά. Και κοίταζε στην εκκλησιά, την Ακαδημιώτισσα, και είδε μέσα μεγάλη φωτοχυσία, λάμψη πολύ, και άκουσε και ψαλμοδίες αγγελικές και ψάλανε. Λειτουργούσαν οι άγγελοι. Και αυτό συνέβη γιατί δεν είχε τότε η εκκλησία εφημέρει ο παπά και δεν λειτουργούσανε. Εκείνο το διάστημα την είχαν κλειστεί. Και είπαν εδώ πως το ήταν ολοφάνερο το θαύμα, επειδή την είχαν κλειστεί και δεν λειτουργούσανε. Γι' αυτό η Θεία Χάρη έκανε το θαύμα και είδαν τη φωτοχυσία και λειτουργήσαν οι άγγελοι. Λέγανε στον Καλόξυλο ότι βλέπανε φωταγωγημένη την εκκλησία την Ακαδημιώτισσα κάθε βράδυ και ακούγανε ψαλμοδίες. Και δεν το πιστεύανε. Και πήγανε δυο και πιάσανε δυο στασίδια και καθίσανε τη νύχτα μέσα να βεβαιωθούν. Και όπως καθόταν και φωταγωγήθηκε η εκκλησία και άρχισε η λειτουργία, αυτοί μείνανε κατόπιν βουβή. Αφήγηση της Άννας Μαυροματάκη, Χαλκίν Άξου. Από το βιβλίο «Η λατρεία της Παναγίας στα ελληνικά νησιά». Πηγαίνοντας μια Κυριακή στην εκκλησία της Χίτης, ο Αββάς Μακάριος, που είχε χάρισμα από το Θεό να διακρίνει με τα μάτια της ψυχής, όσα οι άλλοι δεν έβλεπαν με τα σωματικά τους μάτια, είδε την καλύβα κάποιου μοναχού τριγυρισμένη από πονηρά πνεύματα. Πολλά είχαν τη μορφή παιδιών που έκαναν κάθε λογική αταξία. Άλλα έμοιαζαν με άσημνες γυναίκες, χόρευαν, πηδούσαν και έκαναν διάφορα ανόητα καμώματα. Χωρίς άλλο, συλλογίστηκε ο Όσιος. Έχει κυριευθεί από αμέλεια ο αδελφός, γι' αυτό έχουν τόσο θάρρος μαζί του οι δαίμονες. Σαν τελείωσε η λειτουργία, πήγε και χτύπησε την πόρτα του μοναχού. «Ήλθα να σου ζητήσω μια χάρη», του είπε. «Με τα χαρά, Σαββά, αν περνά από το χέρι μου. Βρίσκομαι σε μεγάλη στεναχώρια και θέλω να προσευχηθείς για μένα στον Κύριο να με ανακουφίσει». Απόρρισε ο αδελφός, ακούγοντας τον γέροντα να μιλά έτσι. «Δεν είμαι άξιος, Σαββά, να προσεύχομαι εγώ για σένα», του είπε. «Δεν φεύγω από εδώ», επέμεινε ο Όσιος, «αν δεν μου δώσει υπόσχεση πως θα κάνεις κάθε βράδυ μια προσευχή για μένα». Έτσι τον ανάγκασε να υποσχεθεί. Το ίδιο βράδυ κιόλας προσευχήθηκε για τον γέροντα και ύστερα συλλογίστηκε. Παρακάλεσε στα Λέπορ για ένα τέτοιο άγιο και για τον εαυτό σου δεν ζήτησε τίποτε. Πρόσθεσε έτσι άλλη μια προσευχή για τον εαυτό του. Το ίδιο έκανε και το άλλο βράδυ και το επόμενο, ώσπου συνήθισε να λέει 2 προσευχές όλη την εβδομάδα. Την Κυριακή πέρασε πάλι έξω από την καλύβα του Όσιος. Οι δαίμονες βρίσκονταν εκεί, αλλά δυσαρεστημένοι. Κατάλαβε αμέσως πως η προσευχή του αδελφού είχε αρχίσει να ενεργεί αποτελεσματικά. Μπήκε μέσα και τον παρακάλεσε να προσθέσει άλλη μια προσευχή για χάρη του. Εκείνος δέχτηκε με προθυμία. Κοντά στις 2 προσευχές που έκανε τώρα για τον γέροντα, πρόσθεσε 2 ακόμη για τον εαυτό του. Πέρασε άλλη μια εβδομάδα που ο αδελφός έλεγε 4 προσευχές. Όταν πήγε την Κυριακή να τον δει ο Όσιος, βρήκε τους δαίμονες αμίλητους και σκυθροπούς. Ευχαρίστησε το Θεό και παρακάλεσε τον αδελφό να προσθέσει και 3η προσευχή για χάρη του. «Βλέπω μεγάλη ωφέλη από τις προσευχές σου, αδελφέ», του είπε, για να τον ενθαρρύνει. Τώρα ο πρώην αμελής μοναχός προσευχόταν το μεγαλύτερο μέρος της νύχτας, γιατί κοντά στις 3 προσευχές που έλεγε για τον Όσιο, πρόσθεσε άλλες 3 για τον εαυτό του. Την Κυριακή, πηγαίνοντας πάλι στην εκκλησία, ο Αββάς Μακάριος δέχτηκε την επίθεση των πονηρών πνευμάτων. Τον απειλούσαν και τον έβριζαν γιατί έγινε αφορμή να διορθωθεί ο μοναχός. Είχαν όμως απομακρυνθεί πολύ από την καλύβα του. Η προσευχή του τα εμπόδιζε να πλησιάσουν. Ευχαρίστησε με την καρδιά του το Θεό Όσιος για τη μεταβολή του αδελφού. Ύστερα το συμβούλευσε να μην παραμελεί ποτέ την προσευχή του και να μην πέφτει εύκολα στις παγίδες που στείνει ο διάβολος για να παρασύρει τον άνθρωπο στην απώλεια.